Βασίλειος Μπαράλης, 26.3 Foundation. $20 kilo bar, 2.5 plate, 5 kilo plate, safety collar, 5 kilo plate, 2.5. Έτοιμος. Σε 10. Από την αρχή ένα αριθμό, μην σκοτωθείς. 5, 4, 3, 2, 1, πάμε. Ωραίος. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Στριψίματα πρώτα, ναι. Καλάμι όμους. Εκεί και όμως. 1, 2, κοντά στο σώμα. Μπράβο. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Φύγω την πάρω. Πάω ξανά προς το κουτί. Ανασούλα, ένα ρυθμό και πάω πάλι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Πάμε τώρα που είμαστε ξεκούραστοι να κάνουμε καλό κάθισμα. Πάμε κάθισμα και πάνω. Μπράβο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1 και 2. Μάσα. Είμαστε στο 2.30. Ένα, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Έχουμε πολύ μέλλον μπροστά μας ακόμα, μην φοβάσαι. Έχεις δηλαδή πολλά μέρη να μαζέψεις χρόνο. Μη σκέφτεσαι έτσι. Εδώ ρίχνει ενάσεις που είναι πολύ εύκολο. 1, αυτό είναι. 2, μη βιάζεσαι, normal. 3, να πέφτει ανάση. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 4-10, 4-8, 4-9, 4-10 τώρα. 1, 2,
3, 4, 5. Μπράβο, αυτό είναι. Και ανάμεσα μπορώ να πάρω. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ανάσε, γιατί αυτό ξέρουμε ότι θα σε δυσκολέψει. Καλημέρα. Ένα, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Τώρα βάλε τα κιλά. Κράτα την και βάλε τώρα τα κιλά. Ναι. Απ' την άλλη, μπράβο. Πάμε στην περίπτωση. Είμαστε στα 6 λεπτά. 6 και 20. Δύο. 3. 4. 5. 6. Αυτό είναι ανάσα. 7. 8. 9. 10. 11. 12. Πάμε, ακόμα δεν έχει βαρύνει η μπάρα. Μπορείς να ρίξεις ανάσα εδώ στην μπάρα. Δηλαδή κάντε αργά και ρίχνε και λίγο ανάσα. Μπράβο, 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. Αυτά 56, 757, 8. Μπράβο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Πάμε θράστερ. Πάμε. Από εδώ και πέρα θα σκέφτεσαι ότι και να κάτσεις δεν θα φύγει ο πόνος. Οπότε θα φύγει, θα τελειώσει το πρόγραμμα. Κάθισμα και πάνω. Μπράβο. 1, 2, 3, 4,
5. Κοντά στο σόμιμπαρ. Εκεί, μπράβο. 6. Ανάσα. Μπράβο. Και άλλα 6. Ένα. 2. 3, άλλα 3. 4. 5. 6. Έχουμε άλλα 6 λεπτά. Θα το πιάσουμε το 200 άμα δεν τα παρατήσεις τώρα. Μην κάνεις τώρα υπολογισμούς, πάμε. Ένα. 2. 3. Ποιες όσους θες. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. Είμαστε στο 11-20. Ένα, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Είμαστε στα 12 λεπτά. Είμαστε στα 12 λεπτά, έχουμε άλλα 4. Θέλω να κάνεις και τα επόμενα. Αν κάνεις burpees, thruster burpees, πήγες εκεί που θες. Βάλε το στόχο να μπεις στην τελευταία μπάρα. Αν μπεις στην τελευταία μπάρα, είσαι πάνω από 200 σίγουρα. Πάμε, ξεκίνητα σιγά σιγά και άμα χρειαστείς πάστα στη μέση. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Έχουμε άλλα 3 λεπτά. Είμαστε ακριβώς εκεί που θέλουμε να είμαστε. Θράστε. Ναι. Κάθισμα και πάνω, μετά burpees και μετά βάζουμε τα άλλα κιλά. Τα άλλα κιλά δεν θα τα αλλάξουμε γιατί τζάμπα θα χάσουμε χρόνο. Θέλω να μου κάνεις αυτό και τα burpees όμως. Σπάστο. Σήκω στην μπάρα όμως με πρόθεση να κάνεις 6. Μπράβο. Και πολύ καλά καθίσματα μου κάνεις σήμερα. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Μπράβο. Και μείνανε μόνο 5. Και είμαστε 13.45, 13.46, 13.47. Πάμε. 2 λεπτάκια μείνανε. Είναι κρίμα γιατί θα το μετανιώσεις μετά. Άλλα 5 έχεις. Πάμε. Είμαστε στα 14.04, 14.05. Πάμε. 8, 9, 10, 11, 12. Ας την παρακάτω. Πάμε στα burpees. Θα προλάβουμε και μπάρα. Και μπάρα θα προλάβουμε. Πάμε.
Ξεκίνα, Βασίλη, 1,5 λεπτό έμεινε. Ας τα κάνουμε 6 και 6, αλλά ξεκίνα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Έχεις άλλο 1 λεπτό και έλα να αλλάξουμε τα κιλά γρήγορα. Είναι μόνο τα clean που είναι η εύκολη άσκησή σου. Ωραίος. Πέτα το αυτό έξω, πέτα και αυτό έξω. Πάρε το... Βάλει και την ασφάλεια. Μπράβο. Πάμε και από την άλλη. Έλα, 15-25. Πάμε να προλάβουμε να κάνουμε μερικές επαναλήψεις. Μπράβο. Πέτα το, πέτα το. Πιάσ' το άλλο. 15-30. Ωραίος. Βάλει και την ασφάλεια. 15. Κλείστηνα. Ωραία. 15-40. Πιάστηνα τώρα. Μόνο αυτό θα μείνει. Όσα βγάλεις, όσα βγάλεις. 1. Μπράβο. Πάτωμα κοντά στο σώμα. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Έχεις άλλα 5 δεύτερα. 8. Κι άλλο. 9.